Γεια σας παιδιά, Τζορτσάκο, και σήμερα επιτέλους θα κάνουμε το Q&A μετά από 4-5 μέρες. Λοιπόν, it's Q&A time, as you can see. Λοιπόν, θέλω να πω ευχαριστώ σε όλους όσους γράψατε ερωτήσεις. Ευχαριστώ για την υποστήριξη. Αυτό είναι το ευχαριστήριο δώρο για σε εσάς για τους 50 subs. 3-4 μέρες μετά πάμε και για 60. Τι πιο τέλειο. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση από τους Best Greek Gamers. Αυτή η ερώτηση ξαναρωτήθηκε άλλες 2-3 φορές. Ας πούμε η Μιρέλα Κον το ξαναρώτησε. Αλλά λοιπόν, να απαντήσω σε όλους σας. Λοιπόν, Best Greek Gamers, πώς σκέφτηκες να ξεκινήσεις το YouTube? Λοιπόν, έβλεπα πολλά άτομα που έκαναν το YouTube. Ήταν αστείο, είχε πλάκα, οπότε είπα και εγώ γιατί όχι. Είδα μετά το gaming που κάποιοι έπαιζαν διάφορα παιχνίδια και κάνουν ωραίο edit και τέτοια. Οπότε είπα και εγώ να το ξεκινήσω να δω τι θα γίνει, why not. Και ξεκίνησε έτσι, αυτό ήταν λοιπόν, έτσι άρχισα. Δεύτερη ερώτηση. What made you to start YouTube and where do you see your channel going in the future? So I think that in the future I'm gonna make, of course, gaming videos and comedy videos. Θα κάνω και κωμικά βίντεο. Σίγουρα θα κάνω κάποια βίντεο σχολιασμού γιατί έχω δει κάποια βίντεο που πρέπει να σχολιάσω, ξέρω εγώ. Θα δούμε τώρα, θα μου πείτε εσείς την άποψή σας στα comments κάτω. Πείτε μου στα comments αν θα θέλατε, ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ ό,τι μου πείτε θα κάνω. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ο Παναγιώτης Πασάς ρωτάει πότε θα κάνεις άλλο βίντεο. Ελπίζω σύντομα. Λοιπόν, άλλο βίντεο. Ναι, έχω ένα έτοιμο, κάτι σαν μια παρουσίαση. Θα ανέβει ή αύριο ή μεθαύριο. Το έχω έτοιμο, βασικά θα ανέβαινε πιο νωρίς από το Q&A, αλλά ήθελα να κάνω πρώτα το Q&A. Οπότε θα ανέβει ή αύριο ή μεθαύριο από ό,τι βλέπω. Δεν ξέρω τώρα. Θα δούμε. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Τι πιστεύεις για τον εαυτό σου στο YouTube, π.χ. αν είσαι καλός? Ρωτάει ο Λάμπρος ο Μιτζή. Λοιπόν, Λάμπρο, ναι. Πιστεύω πως το αν είσαι καλός ή όχι θα στο πούνε οι subscribers σου. Εσύ δεν ξέρεις, τώρα μπορεί να νομίζω ότι είσαι καλός και να μην είσαι, δεν ξέρω. Λοιπόν, δεν φαίνεται μόνο από τα subs και από τα likes και από τα views που έχεις, είναι από τη δουλειά που κάνεις, ξέρω εγώ, στην επεξεργασία το βίντεο. Αυτό, εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι είμαι τέλειος. Έχουμε ένα καλό κανάλι. Αυτό, εντάξει, καλά είμαστε. Και τελευταία ερώτηση για σήμερα είναι από τον Chris Θεόντ. Στα πόσα subs θα ήθελες να φτάσεις? Λοιπόν, Χρήστο, θα ήθελα να φτάσουμε σίγουρα πολύ ψηλά, αλλά αυτό θα χρειαστεί πολύ καιρό, προσπάθεια, πολύ υπομονή. Αυτό τώρα πρέπει να δουλέψουμε πολύ σκληρά και με το πρόγραμμα που έχω εγώ δεν μπορώ να γίνω αυτά που θέλω εγώ. Οπότε θα πάρω ένα καινούριο πρόγραμμα για να μπορώ να βγαίνουν πολύ πιο ωραία τα βίντεο, να είναι πιο αστεία, να φαίνεται πιο professional το βίντεο. Ναι, εντάξει, λίγο ρόλο, αλλά έχει μια μικρή σημασία, ξέρω εγώ. Ναι, θα ήθελα να φτάσουμε ψηλά πάντως. Αυτό θα ήταν πολύ ωραίο. Θα ήθελα να φτάναμε, ξέρω εγώ, τώρα σκοπός μου να φτάσουμε 75 subs. Να βάζω στόχους σιγά σιγά ώστε να πάμε ψηλά. Αυτή λοιπόν ήταν και η τελευταία ερώτηση. Λοιπόν, αυτό ήταν το Q&A για σήμερα λοιπόν παιδιά. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα share για να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους, όπως είπα και στην αρχή, που γράψατε ερωτήσεις για να γίνει ένα ωραίο Q&A σήμερα, να κάνουμε ένα ωραίο Q&A. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε την άποψή σας αν θα θέλατε να κάνω Q&A κάθε εβδομάδα, μία φορά τη εβδομάδα, μέχρι λίγο να ανοίξουν τα σχολεία, δηλαδή για κάτι λιγότερο από ένα μήνα. Ναι, να κάνω Q&A λίγο πιο συχνά, ξέρω εγώ.
Θέλω να πω επίσης ένα ευχαριστώ γιατί μετά από 4 μέρες ήδη φτάνουμε τους 60 subs. Βιάζομαι, ναι, το ξέρω. Ναι, μακάρι. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας.